Μπορώ να βάλω να βγει. Από εδώ μαζί με το στάκ, από εκεί βάζουμε φωτιά. Ναι, από το... εδώ μέσα. Παίρνε βίντεο, παίρνε βίντεο. Και εδώ το θέλω στον αέριο, έτσι, παιδιά μου. Ναι. Πάρε την ώρα αυτή. Όχι, δεν ήταν το μπάνιο, έτσι το ονομάζανε. Ελάτε να κάνετε το μπάνιο σας και μετά ποτέ δεν ξαναβγαίνετε μέσα από εδώ. Ναι. Αυτή ήταν η ουσία. Έγραφε έξω πως κάνουν μπάνιο. Ναι. Και εδώ μπαίνοντας εδώ μέσα ήταν το τέλος. Του μπάνιου. Του μπάνιου. Μπάνιο τέλος. Διεκούσε το όρο 15 με 20 λεπτά. Του βάζανε μέσα το φάρμακο και το γκάζι. Και εδώ μέσα, σε αυτό το χώρο βάζανε τα ρούχα πίσω. Πώς θα κάνετε το μπάνιο. Ανάποδα πήγα, η διαδρομή ήταν αλλιώς. Από εκεί ήταν η διαδρομή. Ο κλίβανος που λένε. Τι είναι εδώ, Ποπή? Απολυμάνανε τα ρούχα και τα πράγματά τους. Βγάζανε. Ναι. Άμαζα μια άλλη φορά μέσα πάλι. Τα ρούχα είναι αυτά. Εξάρτημα. Κοίταξε πόσο εξασφαλισμένοι ήταν, μόνο τα κόκαλα είναι. Ναι, βέβαια. Ναι, αλήθεια. Ό,τι σώχει, ό,τι δεν το τι. Λες και είναι ποντίκια ψαλισμένα της εστιδιών. Εδώ ήταν το πρώτο κρεματόριο το μικρό που κάνανε. Ο πρώτος φούρνος που καίγανε. Χωράει 2 άτομα από ό,τι βλέπουμε μόνο. Έχει 2 θέσεις. Έχεις κάνει και ξεναγός. Μπράβο. Κάηκαν εδώ 11.000 εχμάλωτες. Δεν μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν, λέει, εχμαλώτους για κανένα Ναι, δεν μπορούσαν να... Και θα διέλεγε το μυστικό και καλά. Ναι. Και ασφαλώς... Που δεν ήταν μάλλον μυστικό, αλλά... Χρησιμοποιούσαν μηχανικά μέσα να τους σηκώνουν σε ύψος, να τους βάλουν στο φορείο για να τους μεταφέρουν μετά στο φούρνο στη συνέχεια. Αυτούς που αποθάνανε λόγω ταλαιπωριών, αδυναμίας, αρρώσεων κτλ. Έτσι, επειδή υπήρχε στη Γερμανία μεγάλη έλλειψη υλικών τότε και πετρέλαιο τους έλειπε και ξύλο τους έλειπε και μέταλλα και σαπούνι, χρησιμοποιούσαν τα υλικά αυτά. Φυσικά ήταν κακούργημα και κακός. Πρέπει να χάσεις έναν άνθρωπο αξιοπρεπός και τα λοιπά, αλλά τους καίγανε και χρησιμοποιούσαν το λίγο που έβγαινε από τις κόκκες αυτούς και τα υπόλοιπα υλικά έκαναν
σαπούνι πάνω στα άλλα. Δεν τους κάνανε σαπούνι που λέγαμε, δηλαδή δεν τους λέγανε να κάνουν σαπούνι, αλλά δεν χρησιμοποιούσαν τέτοια. Είναι πάρα και αυτό γιατί δεν είχαν κάρβουνο. Α, ναι, το διάβασα εκείνη. Το διάβασα, ναι. Και μετά τους αναγκαστικά τους θάβανε στα... Όσοι είχαν πεθάνει τους θάβανε.